Περνάμε σιγά σιγά στο πιο κλασικό πάνελ συζήτησης. Έχει τίτλο «Η σημασία των εταιρικών υποθέσεων σε ένα σύγχρονο οργανισμό, σχέσεις με άλλα τμήματα». Είναι αρκετά συναφές δηλαδή με αυτό που μόλις συζητήσαμε. Ο Άλαν μας παρουσίασε πώς αξιολογεί και πώς επικοινωνεί τη δουλειά του ένα τμήμα εταιρικών υποθέσεων. Στο πάνελ λοιπόν που ακολουθεί θα ακούσουμε από έμπειρα και διακεκριμένα στελέχη να μοιράζονται μαζί μας ποια θεωρούν ότι είναι η σημασία των εταιρικών υποθέσεων σε ένα σύγχρονο οργανισμό και ποιες είναι οι σχέσεις του με άλλα τμήματα. Στο πάνελ συμμετέχουν ο Γιάννης Γεωργακέλος, Διευθυντής Εταιρικών Υποθέσεων και Επικοινωνίας στην Αθηναϊκή Ζηθοποιία. Έλα Γιάννη. Ο Νικήτας Θεοφιλόπουλος, πρώην Πρόεδρος και Διευθύνων Σύμβουλος στην Παπαστράτος, αλλά και με άλλα καπέλα. Υπήρξε επικεφαλής, regional επικεφαλής δηλαδή, corporate affairs στην Philip Morris για την περιοχή ΙΜΙΑ, αλλά έχει διατελέσει και Διευθύνων Σύμβουλος σε μεγάλες χώρες, πάλι στο πλαίσιο της εργασίας του στην Philip Morris. Ο Φερνάντο Καλιγάς, Διευθυντής Εταιρικών Υποθέσεων στο ΔΕΣΦΑ, και ο Γιάννης Φρέρης, πού είσαι Γιάννη, Γιάννη εδώ, γνωστός υποθέτω σε αρκετούς και αρκετές από εσάς, με μεγάλη θητεία στη Γέφυρα, η Γέφυρα Ρίου Αντιρίου, έτσι, και τώρα είναι μέλος του ΔΣ της European Association of Communication Directors. Θα συντονίσει ένα άλλο έγκριτο και δοκιμασμένο στέλεχος της αγοράς, ο Γιώργος Τερζής, Διευθυντής Επικοινωνίας και Εταιρικών Σχέσεων του ομίλου Αλφα-Bank, αλλά και με προηγούμενη θητεία στην Καθημερινή, κυρίως ως δημοσιογράφος. Εγώ εκεί τον θυμάμαι. Καλώς ήλθατε, φίλες και φίλοι. Γιώργο, είσαι το αφοντικό για την επόμενη ώρα περίπου. Λοιπόν, καλό μεσημέρι. Να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου τον Ανδρέα για τα καλή του λόγια και για την εισήγηση που έκανε. Κυρίως για τα καλά του λόγια ως προς την εμπειρία. Είμαι ο Γιώργος Τερζής και βασικά ήμουν δημοσιογράφος μέχρι το 2019, πολιτικός συντάκτης στην Καθημερινή. Όταν κάποια στιγμή προς το τέλος του έτους χτύπησε το τηλέφωνο και είχα μια πρόταση από Αλφα. Σε πείσμα της λογικής τότε σκέψης ότι μάλλον είναι ο τηλεοπτικός σταθμός, βρέθηκα στην τράπεζα και στο μαγικό κόσμο του corporate, των παρουσιάσεων, της μάχης να πείσεις ότι η εν πολλής άειλη δουλειά που κάνεις είναι πολύ σημαντική για τον οργανισμό στον οποίο δουλεύεις και βεβαίως αυτό που θα συζητήσουμε σήμερα, τη δυναμική ισορροπία μεταξύ των υπολείπων τμήματων της τράπεζας. Η δυσκολία η δική μου ήταν διτή, το αποκάλυψε, κυρίως γιατί δεν ήταν ότι έφυγα από τη δημοσιογραφία και έκανα ένα άλμα πίστης προς το corporate, ήταν ότι ήμουνα και ο πρώτος που βρέθηκε στο corporate περιβάλλον της Αλφα με όποια προϋπηρεσία στον χώρο της επικοινωνίας και πάντως ο πρώτος δημοσιογράφος ever στο payroll της τράπεζας. Οπότε είχαμε και τη δυσκολία να φτιάξουμε την ομάδα. Βλέπω εδώ επιτέλους εκλεκτούς συναδέλφους από τη δική μου ομάδα να είναι και στη σημερινή εκδήλωση. Γιατί το λέω αυτό? Το λέω γιατί, πιστέψτε με, και εγώ αναμένω πολύ ενδιαφέρον να ακούσω τις δικές σας απόψεις, τα δικά σας σχόλια για το πώς λειτουργείτε, γιατί και εγώ, ακούγοντας από τους πιο έμπειρους, μαθαίνω. Άρα, το πάνελ το παρουσιάσαμε. Θέλω να σας ευχαριστήσω. Καλώς ήλθατε. Να είμαστε aware για το χρόνο. Μας έβαλε ήδη το όριο περίπου της 1 ώρας. Και να ξεκινήσω από εσάς, κύριε Γεωργακέλο. Θέλω να μου πείτε πώς έχετε δει να εξελίσσεται ο χώρος της εταιρικής επικοινωνίας, των εταιρικών σχέσεων, τόσο στο δικό σας όμιλο, όσο και ευρύτερα στην αγορά τα τελευταία χρόνια. Αν βλέπετε και ποιες δυναμικές.
Καταρχάς, να ευχαριστήσω και εγώ για την πρόσκληση. Να απολογηθώ προκαταβολικά για τη φωνή μου, δεν είναι στα καλύτερά της. Δεν ήσασταν μαζί μου στο γήπεδο χθες. Χθες όχι, ήμουν προχθές σε άλλο γήπεδο που δεν είναι τόσο ευχαριστώ. Αλλά είναι τα υπολείμματα μιας ίωσης. Όσοι έχουν μικρά παιδιά το καταλαβαίνουν, φαντάζομαι. Εγώ λοιπόν, καταρχάς δεν ξέρω αν μπορώ να ανταποκριθώ στην προσδοκία το να μάθετε από πιο έμπειρα στελέχη. Εγώ είμαι από αυτούς που, όπως είπε ο Ανδρέας προηγουμένως, που δεν προέρχονται εγενώς από το χώρο της επικοινωνίας. Είμαι στην επαγγελματική μου ζωή στην Αθηναϊκή Ιστοπία και στη Heineken μέχρι τα μέσα του 2019 και εγώ ήμουν στο εμπορικό κομμάτι του οργανισμού, στο marketing, στις πωλήσεις, στο trade marketing. Έκανα πριν από λίγο λιγότερο από 5 χρόνια αυτή την μεταπήδηση στον κλάδο. Μου φαίνεται σαν χθες και αναγνώρισα σχεδόν τα πάντα από αυτά που είπε ο Άλαν προηγουμένως. Πραγματικά, όπως υπόθηκε, σαν να κοιτάζω τον εαυτό μου και τη δουλειά μου στον καθρέφτη. Ήταν πολύ χαρακτηριστικό. Τη δουλειά όπως την έζησα εγώ τα τελευταία σχεδόν 5 χρόνια. Εμείς είμαστε μια εταιρεία που φτιάχνει και πουλάει μπύρα. Είμαστε με την παλιά ορολογία FMCG, Fast Moving Consumer Goods. Δουλεύουμε πολύ με τα brands και όχι τόσο με την εταιρεία, γιατί έχουμε και την ιδιαιτερότητα, το όνομα της εταιρείας Αθηναϊκής, το οποίο δεν είναι η Heineken ή η Amstel ή η Alpha, δεν είναι ένα από τα brands μας. Και όταν ήμουν εγώ στην εταιρεία, αλλά στο marketing ή στις πωλήσεις, το αντίστοιχο τμήμα, χωρίς να προσβάλλονται και οι άνθρωποι, εντός εισαγωγικών το προσβάλλονται, ήταν το PR. Επειδή κάναμε και το brand PR, λοιπόν ήταν το PR. Αυτό κάναμε, ήταν οι δημόσιες σχέσεις. Που είχε ένα, όχι κακό συνειρμό, αλλά έναν ευτελή συνειρμό, θα το έλεγα, σε σχέση με το εύρος και το βάθος της δουλειάς που ήδη από τότε γινόταν. Σωστά. Δεν είναι μόνο καναπεδάκια. Ναι, και δεν είναι μόνο σφίγγουμε χέρια και χτυπάμε πλάτες και οι σχέσεις που αναπτύσσονται δεν ήταν ήδη από τότε μόνο στο φιλικό επίπεδο και στο επίπεδο του έτσι για να πετύχεις αυτό που ήθελες. Αυτό μετεξελίχθηκε μετά και το βρήκα εγώ με έναν άλλο τίτλο, πιο καλό, αλλά και πάλι που περιέγραφε σε ένα μόνο μέρος, μικρό μέρος της δουλειάς, ήταν η διεύθυνση επικοινωνίας. Ήταν το δεύτερο επίπεδο η διεύθυνση επικοινωνίας, γιατί η corporate επικοινωνία δικιά μας, που σε καμία περίπτωση βέβαια δεν είναι και δεν θα είναι ποτέ της ίδιας έκτασης και βαρύτητας με την επικοινωνία που έχουμε γύρω από τα brands μας, ούτε οι πόροι απέχουν παρασάγκας από αυτά. Αλλά ήταν, εν πάση περιπτώσει, το πιο προβεβλημένο κομμάτι αυτό που γινόταν. Οπότε εκεί υπήρχε μια αναγνωρισιμότητα του ρόλου και ταυτιζόταν το κομμάτι της εταιρικής επικοινωνίας με την ομάδα αυτή. Που και πάλι δεν μιλούσε για το σύνολο των δραστηριοτήτων της ομάδας και όταν τη βρήκα εγώ, αλλά ήταν πολύ μεγαλύτερο κομμάτι του από ό,τι είναι τώρα. Και αυτό που έχω δει να εξελίσσεται, εμείς πιστεύω, είμαστε σε μια μέση κατάσταση. Δηλαδή, πιστεύω ότι υπάρχουν άλλοι, εδώ έχουμε τράπεζες, ενέργεια, φάρμακο, πιθανώς στο κομμάτι public affairs, governmental affairs, external affairs, πείτε το όπως θέλετε. Πιστεύω ότι είναι πολύ πιο ώριμες αγορές από τη δική μας. Υπάρχουν όμως και άλλα κομμάτια άλλοι κλάδοι που ήταν πιο πίσω από εμάς. Οπότε εμείς είμαστε περίπου, θεωρώ, σε μια μέση κατάσταση. Αυτό που έχει εξελιχθεί τρομερά και είναι πάρα πολύ προς τη σωστή κατεύθυνση είναι όλο το κομμάτι που έχει να κάνει με το corporate affairs εκτός του communication και έχει να κάνει με το πώς εμείς καταφέρνουμε αυτό ακριβώς που υπόθηκε προηγουμένως να ποσοτικοποιούμε το αποτέλεσμα της δουλειάς μας. Αυτό είναι μια πάρα πολύ μεγάλη εξέλιξη και που ασυναίσθητα προσπάθησα και ο ίδιος να κάνω και λέω ασυναίσθητα γιατί δεν είχα background τέτοιο. Δεν ήξερα ότι πρέπει να κάνω αυτά τα πράγματα που λέω, αλλά απλώς ενστικτωδώς, επειδή είχα το άλλο πλεονέκτημα από την άλλη πλευρά, ότι γνώριζα πάρα πολύ καλά και σε πολύ μεγάλο βάθος το business, προσπάθησα να ποσοτικοποιήσω τη δουλειά, να βάλω και συγκεκριμένα KPIs. Μεγάλη μάχη για το cost avoidance που συζητήθηκε, γιατί πολλές από τις καμπάνιες που κάνουμε, ίσως και περισσότερες, έχουν αυτό ως στόχο παρά ένα απτό αποτέλεσμα στο bottom line. Αλλά αυτό ήταν μια πάρα πολύ μεγάλη διαφοροποίηση. Και όλο το κομμάτι του stakeholder management και του external affairs, πώς μπορεί μέσα από τις καμπάνιες αυτές να οδηγήσει σε απτά αποτελέσματα για τον οργανισμό, που όχι απλά να τα καταλαβαίνουν όλοι, να φαίνονται χωρίς να κάνεις και πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια να τα δείξεις. Γιατί αυτό θέλει και άλλο ταλέντο, θέλει προσπάθεια μεγάλη. Εγώ καμιά φορά δεν το κάνω πολύ καλά, πιστεύω. Αλλά το καλύτερο είναι να φανεί το αποτέλεσμα από μόνο του, τελικά. Ένα άλλο κομμάτι το οποίο εξελίχθηκε πάρα πολύ
Η ομάδα αυτή παλιότερα έκανε αυτό που λεγόταν τότε CSR. Ήταν κάποιες δράσεις για την κοινωνία, για το περιβάλλον, δράσεις όμως. Τώρα η όλη στρατηγική ESG της εταιρείας και στην Αθηναϊκή Ιστοπία και στη Heineken είναι σε εμάς. Και είναι σε εμάς με έναν τρόπο που έχει ένα στρατηγικό μεγάλο κομμάτι και ένα πιο μικρό operational κομμάτι, αλλά έχει μια πολύ μεγάλη αξία γιατί μιλάει για πράγματα που και πάλι προσπαθούμε να τα περάσουμε από την αρχή μέχρι το τέλος του οργανισμού. Εμείς είμαστε ένας οργανισμός που έχει σχέση με τον πρωτογενή τομέα, έχουμε κρυθάρι που παίρνουμε για να παράξουμε την πύρα, μέχρι το τελικό σημείο πώλησης, μέχρι το ποτήρι που πίνει ο άλλος, μέχρι τον τελικό καταναλωτή. Οπότε σε όλη μας αυτή την αλυσίδα, αυτή η διαδρομή του ESG, της γενικής προσέγγισης στη βιώσιμη ανάπτυξη και την υπευθυνότητα, είναι πολύ μεγάλη εξέλιξη του κομματιού του corporate affairs, όχι μόνο σε εμάς και στον κλάδο, γενικά στα καταναλωτικά προϊόντα. Συγγνώμη για την διακοπή. Δεν είναι πια η κοινωνική άδεια λειτουργίας μιας επιχείρησης. Όχι, είναι πολύ πέρα. Ο τρόπος λειτουργίας μιας Πολύ πέρα και πολύ πάνω και πολύ μεγαλύτερο από αυτό. Είναι αυτό που προσπαθούμε να έχουμε σαν τρόπο λειτουργίας. Δεν είμαστε στο 100%. Δεν ξέρω και αν αυτοί που λένε ότι είναι στο 100% είναι στο 100%. Είμαστε όμως έτη φωτός μπροστά από εκεί που ήμασταν και ο τρόπος με τον οποίο αυτό εντάσσεται μέσα σε όλη τη λειτουργία των corporate affairs είναι πάρα πολύ βασικός για τον δικό μας οργανισμό. Κλείνω λέγοντας ότι το κομμάτι της επικοινωνίας παραμένει πολύ βασικό στην δικιά μας τη δουλειά. Το κομμάτι της εταιρικής φήμης, αυτό που φαίνεται, το crisis management, που καλούμαστε να κάνουμε τον πυροσβέστη ασταμάτητα, είναι μέσα στο ρόλο. Δεν θα πάψει ποτέ να είναι, δεν έχει μικρύνει. Έχουν προσθεθεί πολλά άλλα, τα οποία διαφοροποιούν συνολικά την κατάσταση. Το κρατάμε γιατί νομίζω ότι η συζήτηση θα εξελιχθεί δυναμικά. Να περάσω στον κύριο Θεοφιλόπουλο, ναι, για να δω την εξής πτυχή. Καλώς κακώς οι ομάδες επικοινωνίας, προσωπική μου άποψη είναι, επειδή ανέφερε την πυρόσβεση, ότι πρέπει να είναι πολύ κοντά στις στρατηγικές αποφάσεις, στα πλάνα της επιχείρησης, ώστε και τις επιτυχίες να τις επικοινωνούν και κυρίως να σβήνουν εγκαίρως τις φωτιές. Πόσο κρίσιμη είναι, έχοντας και την εμπειρία από ανώτατες θέσεις, πόσο κρίσιμη είναι η εμπλοκή του επικεφαλής μιας επιχείρησης και πόσο εύκολα ακούει ο επικεφαλής επιχείρησης ένα στέλεχος εταιρικών σχέσεων επικοινωνίας ευρύτερα. Πριν απαντήσω αυτή την ερώτηση, θα ήθελα να πω ότι μέχρι στιγμής αυτό που έχω καταλάβει από την προηγούμενη συζήτηση αλλά και την παρουσίαση των αποτελεσμάτων είναι ότι ο ρόλος του corporate affairs εξακολουθεί και είναι ασαφής και μέσα στην εταιρεία και στο εξωτερικό περιβάλλον. Άρα το να μιλάμε πόσο στρατηγικός είναι ο ρόλος κάποιου θέματος που είναι ασαφές ξεκινάει από αρνητική βάση. Μα αν σκεφτείτε υπενικτικά και το πάνελ μας αυτό, το ίδιο πράγμα λέει, έτσι. Ποιος είναι ο ρόλος μας? Ποιος είναι ο ρόλος? Είναι ασαφές και να πούμε και ένα πρακτικό. Εδώ νομίζω είναι πόσο, 50-60 άτομα, ο κάθε ένας έχει ένα διαφορετικό τίτλο. Παρόλο που όλοι είναι στο corporate affairs, είναι external affairs, communication, η Ρωμίνα έχει ένα πολύ sexy τίτλο στην εταιρεία που είναι και έτσι και αυτό μπερδεύει. Όταν είσαι marketing είναι brand manager, είναι διευθυντής πωλήσεων και ξεκαθαρίζει το τοπίο. Άρα λοιπόν, πού είναι ο Ανδρέας? Ανδρέα, νομίζω υπάρχει το Ινστιτούτο Πωλήσεων στην Ελλάδα που κάνει best practices κτλ. Υπάρχει το Ινστιτούτο Marketing, νομίζω το αγορά πρέπει να γίνει το Ινστιτούτο Corporate Affairs, να συναντιόσαστε, να ανταλλάσσετε απόψεις και ίσως να γίνει και streamline και η ορολογία και ο σκοπός και όλα. Αυτή. Μια ιδέα για σένα. Προσωπική μου εμπειρία, εγώ έχω δουλέψει 25 χρόνια σε ένα μεγάλο πολυεθνικό οργανισμό σε 6 διαφορετικές χώρες. Το background μου ήταν marketing και πωλήσεις. Έκανα και 2 χρόνια στο corporate affairs ως επικεφαλής ενός ολόκληρου region, άρα μπορώ να μοιραστώ τη δική μου εμπειρία από τον τομέα το δικό μου. Πιστεύω ότι το corporate affairs είναι στρατηγικής σημασίας στους κλάδους που έχουν heavy regulations. Όπως είναι το tobacco που ήμουν εγώ, όπως είναι το alcohol, στο μέλλον πιστεύω θα είναι και το digital technology, το pharma σίγουρα, διότι... Έτσι δεν είναι? Διότι μία αλλαγή στο νομοθετικό πλαίσιο μπορεί να σου δώσει competitive advantage και επίσης να αυξήσει, να μειώσει την κερδοφορία overnight. Επίσης, εκτός από το οικονομικό αποτύπωμα, έχεις και το κοινωνικό αποτύπωμα ως εταιρεία.
Και εκεί είναι στρατηγική σημασίας για ένα γενικό διευθυντή και πρέπει και ο γενικός διευθυντής να βγει μπροστά, ώστε να τονίσει στην κοινωνία ότι δεν υπάρχουμε μόνο για το οικονομικό αποτέλεσμα, αλλά υπάρχουμε για να κάνουμε και give back to the society, μέρος των κερδών μας. Και όταν βγει ο ίδιος ο γενικός, ο επικεφαλής ενός οργανισμού, στην κοινωνία, στα media, ουσιαστικά τονίζει το πόσο σημαντικό είναι για αυτή την εταιρεία και το κοινωνικό αποτύπωμα. Άρα λοιπόν πιστεύω ότι σε ειδικούς κλάδους, λυπάμαι που μπορώ να απογοητεύσω μερικές εταιρείες, αλλά σε ειδικούς κλάδους νομίζω corporate affairs και γενική διεύθυνση πάνε μαζί, χέρι-χέρι. Πλάτη-πλάτη για την επίτευξη των στόχων της εταιρείας και θα έλεγα ότι μπορεί να είναι και πιο σημαντικό το corporate affairs από το εμπορικό κομμάτι. Αυτό ως γενική εικόνα, κατά την άποψή μου. Ωραία. Το κρατάμε αυτό γιατί είναι και ένα πολύ αισιόδοξο μήνυμα. Έχοντας αυτή, αν δεχτούμε και καλεγά ότι έχουμε αυτή την στήριξη, την εξουσία, τη δύναμη από την κορυφή της εταιρείας, ποια είναι τα βήματα που εσείς πρέπει να κάνετε ως επικεφαλής μιας μονάδας επικοινωνίας, εταιρικών σχέσεων, έτσι ώστε να επιβεβαιώσετε το ρόλο σας τόσο μέσα στην επιχείρηση, έτσι, το διακριτό σας ρόλο και κυρίως ως προς τους stakeholders, τους εξωτερικούς. Ποια είναι τα βασικά. Ακούσαμε την πολύ αναλυτική προηγούμενη παρουσίαση, αλλά ένα ελληνο-ισπανικό μάτι είναι πάντα χρήσιμο. Είναι ενδιαφέρον το πώς αλλάζει. Όπως σωστά είπαμε, ειδικά σε εταιρείες που είναι heavily regulated, είναι πάρα πολύ σημαντικό, είναι κέρια σημασία. Ειδικά σε μια εταιρεία όπως ο ΔΕΣΦΑ, ο εθνικός διαχειριστής του φυσικού αερίου, που μέχρι πριν από 5 χρόνια ήταν δημόσιο και τώρα το δημόσιο είναι κατά 34%, έχουμε πολύ μεγάλη σημασία να μπορούμε να ενημερώνουμε και να γνωρίζουμε ακριβώς όλοι οι stakeholders τι είναι αυτό που θέλουν, και οι ιδιωτικοί και οι δημόσιοι. Άρα είμαστε σε μια εταιρεία που έχει δημόσιο συμφέρον και πρέπει αυτό να το τονίζει. Είναι σημαντικό συνέχεια να κάνουμε δουλειά για να μπορούμε να αντιμετωπίσουμε, όπως πολύ σωστά είπαμε, οι κρίσεις είναι ένα μέρος της καθημερινότητάς μας. Επειδή είχαμε το COVID, μετά την ενεργή κρίση, μπορεί να είναι ένα εργατικό ατύχημα, στα τέμπη τώρα τελευταία είχαμε κάτι πρόβλημα. Άρα συνέχεια έχουμε πράγματα τα οποία θα μας κρατήσουν σε γρήγορση και θα χρειαστεί, και αυτό είναι κάτι το οποίο το βλέπει όλη η εταιρεία. Αλλά για να μπορείς να κάνεις αποτελεσματικά τη δουλειά σου, το πρώτο που χρειάζεται είναι να έχεις πολύ καλή επικοινωνία. Να γνωρίζεις επικοινωνία όχι ως προς τα έξω, αλλά ως προς τα μέσα. Να έχεις όλη την πληροφόρηση, προκειμένου να μπορείς να αντιδράσεις εσύ και η ομάδα σου γρήγορα και να μπορείς να δώσεις σωστές συμβουλές ως προς την αντιμετώπιση. Άρα, εκεί πέρα το νούμερο είναι να προστατεύσεις τη φήμη της εταιρείας, το πώς μπορείς να το κάνεις, την εικόνα της, το πώς είναι. Και αυτό είναι, πάει σε όλη την εταιρεία. Επειδή τα διαφορετικά τμήματα μπορεί να έχουν διαφορετικού τύπου προβλήματος, αλλά η φήμη της εταιρείας είναι μία και αυτή πρέπει να την προστατεύουμε πάντα. Μετά, βεβαίως, όλο αυτό θα είναι να χτίζεις σχέσεις εμπιστοσύνης προκειμένου να μπορείς να το κάνεις αυτό και μέσα και έξω. Επειδή πρέπει να προστατεύουμε και τους συναδέλφους και την εταιρεία, προκειμένου να βγει αυτή η εικόνα, αλλά και σε περίοδος που υπάρχει μεγάλη ένταση, υπάρχει δυσκολία, είναι σημαντικό να έχεις χτίσει σχέσεις από πριν, εμπιστοσύνης, που να μπορείς πάνω σε αυτές να κάνεις το κάτι διαφορετικό και να μπορείς να κάνεις την αλλαγή. Άρα αυτά είναι κρίσιμα στοιχεία τα οποία έχουμε κάθε μέρα. Και τέλος, αυτό στο τέλος θα φανεί και στο bottom line. Μια έκθεση της Deloitte πριν από 2 χρόνια πάνω στα corporate affairs έλεγε ότι πρακτικά τα resources, οι πόροι που δίνονται στα corporate affairs, δεκαπλασιάζονται κοντά, 10 με 15 επί φέρνουν πίσω. Σε ένα μέρος όπου ο ρόλος μας ακόμα δεν είναι ξεκάθαρος, είναι δύσκολο να πεις ακριβώς τι είναι αυτό το οποίο γίνεται. Ναι. Είναι δύσκολο να μπορείς να αποδείξεις αυτά τα νούμερα. Και να μετρήσεις τα KPI, είμαστε σε μια δουλειά όπου τα KPI είναι πολλές φορές intangible. Είναι δύσκολο. Μια ρύθμιση που μπορεί να γίνει, μια αλλαγή νομοθετικού πλαισίου, μια επιδότηση, αυξάνει τα νούμερα ίσως πιο πολύ από ό,τι θα μπορεί να κάνει ένα καλό εμπορικό τμήμα. Άρα αυτά τα πράγματα θέλουν καιρό και συνέχεια πρέπει να μπορείς να αποδεικνύεις την αξία σου, αλλά κατά κύριο λόγο αυτό γίνεται με το να έχουμε καλή επικοινωνία εσωτερικά και να χτίζεις σχέσεις εμπιστοσύνης με όλο το οικοσύστημα σου. Και βέβαια πάντα ό,τι κάνεις καλά είναι business as usual και ό,τι σου ξεφεύγει είναι η αστοχία του συστήματος ή της ομάδας. Για να μπω λίγο στις πιο δυναμικές εντάσεις, εικάζω δημιουργικές, στον κύριο Φρέρι, πώς βλέπετε εσείς, πώς εισπράτετε μάλλον εσείς,
τους συναδέλφους των άλλων τμήματων έναντι ενός τμήματος επικοινωνίας και corporate affairs, δυσπιστία, συνεργασία και τα δύο μαζί. Τι κάνει ένα corporate affairs τμήμα και γιατί δεν είναι κάπου αλλού. Πάρα πολύ ωραία και κυκλώνεται το... Επίτηδες, τον είχαμε φημώσει τον κύριο Φρέλη. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία κυκλώνεται το αντικείμενο. Εγώ βρίσκομαι εδώ έχοντας δηλώσει την ιδιότητα του επί 4 θητείες μέλους του Διοικητικού Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης Διευθυντών Επικοινωνίας, της EACD, αλλά βεβαίως, και βεβαίως και αυτής του Αντιπροέδρου του τομέα Corporate Affairs της ΕΕΔΕ, με την προεδρία του εδώ παρόντος εκείνη την εποχή, Βασίλη Λόλα. Λοιπόν, η εμπειρία όμως που έχω να μοιραστώ βεβαίως είναι μια εταιρική εμπειρία και είναι και η ιστορία μιας εταιρικής εποποιείας όπως αυτή της οικοδόμησης και της λειτουργίας της γέφυρας Ρίου Αντιρίου, της οποίας γέφυρα ΑΕ παραχωρησιούχου εταιρείας υπήρξα μέχρι πρότινος και για πάνω από 20 χρόνια στη θέση του Corporate Affairs Manager. Λοιπόν, οι συνάδελφοι είναι οι συνοδοιπόροι. Είναι αυτοί που έχεις, οι συνάδελφοι εννοώ, οι εκπρόσωποι των άλλων τμήματων, αλλά και το υπόλοιπο προσωπικό των άλλων τμήματων. Είχα την μεγάλη τύχη να ζήσω την εποποιεία μαζί με αυτούς τους 1000 ανθρώπους χοντρικά και αυτός ο χρόνιος συγχρονισμός ήταν αυτός που διευκόλυνε πάρα πολύ τη δουλειά μου, τη δουλειά εντός εισαγωγικών ενός διαδρομιστή που μπαίνει σε όλα τα γραφεία, που μπαίνει σε όλα τα τμήματα, που πάντα κάτι έχει να ζητήσει. Αυτός που έρχεται να ζητήσει και πρέπει να γίνει τόσο εύκολα και γρήγορα πιστικός ως προς τα αιτήματά του από τα άλλα τμήματα, προκειμένου να αφιερώσουν χρόνο από το χρόνο τους, δουλειά από τη δουλειά τους, για να υπηρετήσουν κάποιες υποθέσεις, οι οποίες μπορεί να τους φαίνονται «μα δεν είναι αυτή η δουλειά μου», το να κάνω δράση ΣΕΚΕ, το να κάνω stakeholders engagement, το να τρέχω να μαζεύω σκουπιδάκια από τις παραλίες, αλλά αυτός εδώ ο άνθρωπος κάθε τόσο έρχεται με μια ιδέα, η οποία, όπως ξέρουμε, είναι ιδέα που υποστηρίζεται από το CEO, από τη διεύθυνση, άρα πρέπει να προχωρήσουμε. Έτσι λοιπόν αυτός ο χρόνιος συγχρονισμός, αυτή η συμβάδιση με τους συναδέλφους ήταν αυτή που επέτρεπε την παγίωση μιας ανοιχτής πόρτας. Και ήταν αυτό που βοήθησε στο να υπηρετηθούν όλες οι στοχεύσεις και να εξυπηρετηθούν όλες οι δεσμεύσεις της εταιρείας. Θα μείνω. Θα επιμείνω να μείνω στις γκρίζες ζώνες και να συνεχίσω να το κυκλώνω. Δεν ξέρω αν θα το πετύχουμε, αλλά ή θα ζαλιστούμε και θα πέσουμε από το... Και να έρθω ξανά στον κύριο Γεωργακέλο. Πείτε μου, έχοντας κάνει και αυτή τη διαδρομή που έχετε κάνει στο εσωτερικό της εταιρείας και βρισκόμενος σε αυτή πλέον τη θέση, ποιες είναι οι γκρίζες ζώνες που εσείς έχετε διαπιστώσει στη συνεργασία με τα άλλα τμήματα και με το δεδομένο ότι μιλάμε για μια ένα πολυεθνικό group, ποιες είναι οι προκλήσεις που έχετε στο συντονισμό με τα υπόλοιπα σημεία ανά τη Φύλιο? Γκρίζες ζώνες στο ρόλο υπάρχουν και προκύπτουν από θέματα... Και στις αρμοδιότητες. Υπαρκτά και στις αρμοδιότητες. Θέματα καταρχάς τα οποία είναι υπαρκτά. Εμείς είμαστε χαμηλής περιεκτικότητας αλκοόλ ποτέ, αλλά παρόλα αυτά είμαστε αλκοόλ. Άρα είμαστε ένας χώρος που είναι regulated σε αρκετά μεγάλο βαθμό. Προκύπτουν γκρίζες ζώνες σε σχέση, το κάνω αυτό εγώ ή το νομικό τμήμα. Προκύπτουν γκρίζες ζώνες σε σχέση με το κομμάτι όλο του ESG, το οποίο είναι ένα οριζόντιο, κάθετο, κυκλικό, πέστε το όπως θέλετε,
πλαίσιο λειτουργίας, στο οποίο εμπλέκονται πάρα πολλοί άνθρωποι και πάρα πολλά τμήματα και πάρα πολλά functions μέσα στην... Σε εμάς, για παράδειγμα, το wholesale, το retail, το ρίσκο. Φυσικά. Είναι εξορισμού ο ρόλος που δουλεύει σε γκρίζες ζώνες και πρέπει να δουλεύει σε αυτές τις γκρίζες ζώνες, εσωτερικά μιλώντας πάντα. Γιατί για τις εξωτερικές είναι άλλη κουβέντα. Εσωτερικά μιλώντας πάντα, εγώ δεν ξέρω αν αυτό είναι το σωστό που θα πω. Θα πω τι κάνω εγώ και τι κάνουμε εμείς σαν ομάδα. Πάμε πολλές φορές μαζί. Δηλαδή, έχουμε να πούμε κάτι που να έχει να κάνει με τον πρωτογενή τομέα και είναι το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης ή κάποιος εξωτερικός stakeholder, άλλος, ένα πανεπιστήμιο, και έχουμε τους γεωπόνους μας με τους οποίους θα πάμε μαζί για να μας δώσουν την τεχνική γνώση. Είναι ένα νομικό θέμα στο οποίο χρειάζεσαι την νομική ομάδα, εσωτερική ή εξωτερικούς συνεργάτες. Πας μαζί, δηλαδή δεν είναι κακό. Αντιθέτως, είναι καλό και μόνο καλό μπορεί να φέρει τουλάχιστον σύμφωνα με το πώς το βλέπω εγώ. Και στη λογική της κουβέντας που έγινε προηγουμένως, πώς φαίνεται και η δουλειά και πώς αποδεικνύεται ότι έχεις πετύχει κάτι, με όσο πιο πολλούς είσαι μαζί, συνοδοιπόρους, είσαι μαζί, τόσο πιο εύκολο είναι να φανεί και το αποτέλεσμα της δουλειάς ή ακόμα και το πώς την προσεγγίζεις, δηλαδή και πώς επιδιώκεις να φτάσεις σε αυτό το αποτέλεσμα, ακόμα και αν είναι μακροπρόθεσμο, ακόμα και αν δεν το φτάσεις ποτέ. Δηλαδή και αυτό είναι ένα σενάριο. Μπορεί να μην το φτάσεις ποτέ το αποτέλεσμα ή να είναι σε μια μακροπρόθεσμη συζήτηση, η οποία στους ανθρώπους που είναι αυτή τη στιγμή στην εταιρεία ποτέ να μην φανεί το αποτέλεσμα. Αλλά ακόμα και το πώς είναι σημαντικό να πηγαίνεις μαζί με αυτούς τους ανθρώπους για τις γκρίζες ζώνες στην εσωτερική επικοινωνία, που είναι ένα κομμάτι που επίσης έχει εσωτερική ορατότητα μέσα σε μια εταιρεία. Είναι τη διεύθυνση ανθρώπινου δυναμικού. Εκεί καμιά φορά χρειάζεται να ξεχωρίσεις και τα πράγματα. Ναι, ό,τι έχει να κάνει με υγεία και ασφάλεια είναι του HR, τα υπόλοιπα είναι δικά μας. Και αυτό κάποιες φορές χρειάζεται, δεν μπορεί να είναι όλα μαζί. Γιατί μπλέκεται. Όπου λοιπόν υπάρχει ένας τρόπος να βάλεις μια διακριτή γραμμή, μπαίνει. Όπου δεν χρειάζεται να μπει αυτή η γραμμή, γιατί είναι πιο καλό να είσαι μαζί με τον άλλον το συνοδοιπόρο, είσαι μαζί με τον άλλον το συνοδοιπόρο. Ισχύει το ότι δεν χρειάζεται να βάλεις μια γραμμή. Προφανώς λειτουργεί οι agile ομάδες, οι διακλαδικές, λειτουργούν πιθανά καλύτερα. Τι γίνεται στην περίπτωση που το σχέδιο δεν ευοδοθεί και άρα εκεί πώς επιμερίζεται μετά η ευθύνη? Αυτό είναι πάλι το καλό και το κακό της υπόθεσης. Ότι στο μαζί, και οι γκρίζες ζώνες είναι δύο είδων. Αυτές που θέλουν όλοι να μπουν μέσα με φόρα γιατί είναι κάτι καλό, και σε αυτές που όλοι τραβιόνται απ' έξω και είναι γκρίζα ζώνη γιατί δεν θέλει κανείς να βάλει ούτε το δαχτυλάκι του, όχι το χέρι του. Εκεί η δικιά μου εμπειρία λέει ότι δεν υπάρχει και κανόνας. Δηλαδή κάθε περίπτωση είναι πολύ διαφορετική από την άλλη και το βασικό είναι να έχεις χτίσει, όπως και με τους external stakeholders, έτσι και με τους εσωτερικούς stakeholders, μια σχέση εμπιστοσύνης, διαφάνειας και σωστής συνεργασίας διαχρονικά, γιατί τότε, όπως τις σχέσεις μας με το εξωτερικό περιβάλλον τις χτίζουμε στην περίοδο ειρήνης για να είμαστε σε περίοδο μάχης, να ξεκινάμε από μια καλύτερη βάση, το ίδιο ισχύει, χωρίς να βάζω τον πόλεμο και την ειρήνη με την ίδια βαρύτητα, αλλά το ίδιο ισχύει και στο εσωτερικό περιβάλλον της εταιρείας. Και για να το κλείσουμε το άλλο που ρωτήσατε σχετικά με το πώς ένας πολυεθνικός οργανισμός αντιδρά σε αυτό. Πολλοί από εμάς εδώ είμαστε σε πολυεθνικούς οργανισμούς, άλλοι όχι. Εγώ, στη δική μου την περίπτωση και στη δική μας την περίπτωση Heineken, αυτό λειτουργεί κυρίως με καλό τρόπο, κυρίως θετικά. Έχουμε να κερδίσουμε πράγματα όταν υπάρχει ένα τρεις-process στο οποίο θα μιλήσουμε με τους συναδέλφους από άλλες χώρες και πόσο μπορούμε να μάθουμε ή να βοηθηθούμε ο ένας από τον άλλον. Σε περιπτώσεις που πρέπει να μπουν γραμμές, μπορεί να υπάρχει και σε κάποιες περιπτώσεις στείνεται τώρα, γιατί όλοι οι οργανισμοί οριμάζουν, αυτή η οριοθέτηση με έναν καλύτερο τρόπο, ειδικά στο επίπεδο της Ευρώπης, γιατί, και θα κλείσω με αυτό, εγώ όταν ξεκίνησα αυτή τη δουλειά, μετά ήρθε το COVID, δεν πολύ βγαίναμε και από τη χώρα. Πριν από 1,5 χρόνο πρωτοβρέθηκα στο global περιβάλλον της Heineken, στο ευρωπαϊκό βρισκόμασταν και είδα ότι ναι, μένει στην Ευρώπη, έχουμε πάρα πολλά κοινά μεταξύ μας να πούμε. Μπορούμε να κατανοήσουμε την Αμερική, ακόμα και την Αφρική, σε άλλου τύπου καταστάσεις. Όταν πας όμως, για παράδειγμα, στην Ασία, πολλές φορές νιώθεις ότι οι συνάδελφοι εκεί μιλάνε άλλη γλώσσα. Άλλη κουλτούρα, σωστά. Σας ρώτησα πριν πώς μας βλέπουν οι συνάδελφοι των υπολείπων τμήματων. Παίρνοντας λοιπόν το τελευταίο σχόλιο που λέει «Στη χαρά όλοι μαζί», αλλά στη δυσκολία κοιτάς πίσω και λες «Όπα, μόνος έμεινα».
Ποια, να είμαστε και λίγο έτσι μεταξύ μας ειλικρινείς, δεν μας ακούει κανείς. Είναι ένας κλειστός κύκλος εδώ, 5 άνθρωποι συζητούμε. Πώς βλέπει ένας άνθρωπος των corporate affairs, της επικοινωνίας, τους υπόλοιπους? Δηλαδή, μην λέμε μόνο πώς μας βλέπουν οι άλλοι. Τους υπόλοιπους εντός της εταιρείας. Τους υπόλοιπους εντός της εταιρείας, ναι. Τους χρωστάει την πρόοδό του, τους χρωστάει την καριέρα του, τους χρωστάει τα καλά συναισθήματα τα οποία του απέδωσαν, γιατί υπάρχει το φιλότιμο, αλλά αυτή η συμπόρευση σε ένα βάθος πολλών χρόνων γεννάει και σχέσεις αδελφικές, θα τις έλεγα, που είναι αυτές που μπορούν να υπερπηδήσουν και κάποια τυπικά κολλήματα. Φερρυπίν, το να ζητάει ο Corporate Affairs Manager της γέφυρας από τον Διευθυντή Λειτουργίας ότι κοίταξε να δεις, επειδή σήμερα είναι η Παγκόσμια ημέρα κατά της βίας εναντίον των γυναικών, θέλω στους ηλεκτρονικούς πίνακες να παίξουμε το μήνυμα αυτό, και ο άνθρωπος να έχει την αντίρρηση ότι ναι, αλλά ξέρεις, εμείς μόνο μηνύματα της τροχέας μπορούμε να περνάμε και για την ασφαλή κυκλοφορία. Λοιπόν, ενεργοποιείται ένα κάποιο φιλότιμο, το οποίο πατάει απάνω σε προσωπικά βιώματα, σε προσωπικές συμπάθειες, στο συμμερισμό της αντίληψης ότι είμαστε όλοι σε ένα καράβι, έχουμε πλεύσει πολλά χρόνια σε αυτό το καράβι και έτσι βρίσκουμε τους τρόπους να υπερπηδάμε τέτοια προβλήματα. Και υπό αυτή την έννοια, ο Corporate Affairs Manager είναι υπερυπόχρεος στον υπόλοιπο οργανισμό που έχει τη διάθεση και να τον ακούει, όχι μόνο επειδή τον στέλνει ο CEO, αλλά επειδή υπάρχει και μια προσωπική σχέση, η οποία είναι αυτή που λύνει τυπικά προβλήματα και μπορούμε να πάμε πέρα και πάνω από το σκοπό μας, χωρίς βεβαίως να υπερβαίνουμε αυτά που αποτελούν το λειτουργήμά μας. Άρα λοιπόν χρειαζόμαστε τους πάντες για να υλοποιήσουμε τις ιδέες. Είμαστε ομάδα. Το ερώτημα λοιπόν που μπαίνει, και θα ήθελα τον κύριο Καλιγά να το σχολιάσει εδώ, είναι στο πλαίσιο αυτής της δυναμικής συνεργασίας που παρουσίασε ο κύριος Φρέρης, πώς μπορεί η περιοχή των corporate affairs συζητήσαμε για KPIs, υπάρχουν στον αέρα, όλοι ψάχνουμε να δούμε πώς μετράμε την αποτελεσματικότητά μας. Πώς εσείς πιστεύετε ότι πρέπει μια τέτοια περιοχή να διασφαλίσει ότι αναγνωρίζεται η δουλειά της και να το παρουσιάσει όχι μόνο με όρους KPIs, αλλά ενδεχομένως και με όρους κουλτούρας μέσα στην επιχείρηση? Νομίζω το κλειδί εδώ πέρα είναι η κουλτούρα μέσα στην επιχείρηση. Έχεις την κουλτούρα και της επιχείρησης, αλλά και την κουλτούρα της ομάδας σου. Εγώ πιστεύω ότι οι γκρίζες ζώνες που συζητάγαμε πια θα μειώνονται κάθε μέρα. Πια βλέπουμε ότι σε όλα τα τμήματα της εταιρείας ο ρόλος μας θα είναι και πιο αναγνωρίσιμος. Για ποιο λόγο? Επειδή είτε συζητείτε κάτι στο Υπουργείο, είτε κάτι στις Βρυξέλλες, είτε το ταξόνομι αλλάξει κάτι το οποίο θα αλλάξει τη βιωσιμότητα του strategy το οποίο έχουμε, είτε ένα τυριακό αμάξι με το λογότυπο της εταιρείας έχει παρκάρει σε μια θέση αναπήρων. Είναι πράγματα τα οποία βγαίνουν με το κινητό και ξαφνικά έρχονται στο τραπέζι μας και πρέπει να το διαχειριστούμε. Το να πηγαίνουμε μόνο με ένα περιοριστήριο από πίσω δεν είναι η λύση για τα πάντα. Πρέπει να φροντίσουμε να έχουμε και proactive approach σε όλο αυτό. Και το μεγάλος τρόπος για να το κάνεις αυτό είναι η κουλτούρα. Άρα πια μπαίνουμε στην κουλτούρα και φροντίζουμε. Και όταν πηγαίνουμε μαζί με τα διάφορα τμήματα να κάνουμε δουλειές, φροντίζουμε να αναδείξουμε την ομάδα τους. Είπαμε πριν πόσο υπόχρεοι είμαστε στην υπόλοιπη εταιρεία για τα πράγματα που κάνει. Φροντίζουμε να τους βγάζουμε μπροστά, επειδή η αξία μας είναι πιο πολύ ενορχιστρωτή παρά το να κάνουμε αυτό το πράγμα. Αυτό ο πρωταγωνιστικός ρόλος. Και με αυτόν τον τρόπο ενδυναμώνεις και τις σχέσεις τις οποίες έχεις ενδοεταιρειακά. Η σχέση εμπιστοσύνης που έχει γίνει για να μπορεί ο άνθρωπος στο control να αλλάξει το λογότυπο είναι ακριβώς επειδή ξέρει ότι μπορεί να συμπιστευτεί. Μπορεί να κάνει και άμα κάτι συμβεί, μπορεί να το καλύψεις κιόλας. Άρα έχεις την κουλτούρα της εταιρείας η οποία αλλάζει. Το ESG βοηθάει πάρα πολύ σε αυτό. Και βλέπουμε ότι και ο κόσμος το αγκαλιάζει. Επειδή τον βοηθάς λίγο να το δει και λίγο πιο σφαιρικά. Πια δεν είμαστε τόσο result-driven financial, ότι πια ψάχνουμε ένα value, ένα purpose στην εταιρεία, στο οποίο θες τους ανθρώπους της εταιρείας να συμμετέχουν σε αυτό. Μετά έχεις και το δεύτερο, που είναι και η κουλτούρα μέσα στην ίδια την ομάδα την οποία έχεις. Επειδή και αυτοί πρέπει να μοιραστούν αυτές τις αρχές, αλλά η ομάδα μας έχει το ιδιαίτερο ότι όσο και να προγραμματίζουμε, η καθημερινότητα μας ξεπερνάει κάθε φορά.
Άρα πάντα πρέπει να φροντίζεις να αφήνεις φόρτο και μέσα στην ομάδα να είναι ένας χώρος που να μπορεί κάποιος να χαλαρώνει λίγο. Επειδή αυτό είναι καταστάσεις εντάσεων, μπορεί μια μέρα να βγει ένα άρθρο κατά της διεύθυνσης, και υπάρχει μια αναγκαστικά πολύ μεγάλη ένταση μες στην ομάδα. Πρέπει αυτή να τη διαχειριστούμε, να έχουμε ψυχραιμία και να δούμε τα επόμενα βήματα, το πώς μπορεί να γίνει. Πάντα έχουμε, ο ρόλος αυτός έχει ένα πολύ μεγάλο στρατηγικό κομμάτι, το οποίο το έχεις, και γι' αυτό και χρειάζεται η ευθυγράμμιση πάντα και με τους shareholders και με τη διοίκηση για να μπορείς αυτό να το φτιάξεις καλύτερα. Αλλά από εκεί πέρα είναι που θα φανεί η προστιθέμενη αξία σου, όταν με ψυχραιμία εσύ και η ομάδα σου, οπουδήποτε δεν κάνεις κάτι μόνος σου, μπορείτε και ανταποκρινώνεσαι σε αυτά, και οι σχέσεις δεν είναι μόνο one-to-one προσωπική σχέση, αλλά πια είναι η σχέση του τμήματος που αναπτύσσει με τα άλλα. Και εκεί έχουμε συμμάχους. Και την εσωτερική κουλτούρα, την εσωτερική επικοινωνία, και τώρα τελευταία, εγώ πιστεύω, ένας μεγάλος σύμμαχος είναι το ESG, που βοηθάει να αναδείξει άλλες πλευρές της καθημερινότητάς μας. Σωστά. Αν και στις περιπτώσεις των τραπεζών το ESG έχει και πολύ βαρύ οικονομικό αντίκτυπο, διότι έχει να κάνει με το αν αποφασίζεις να χρηματοδοτήσεις μια εταιρεία ή όχι. Σας ακούω και τείνω να σκεφτώ ότι αν έχει κάτι κοινό αυτή η δουλειά με την προηγούμενη δουλειά που έκανα σε μια εφημερίδα, είναι ακριβώς αυτό το εφήμερο του πράγματος. Κάθε μέρα ξυπνάς, αν κοιμάσαι, και λες τι είναι αυτό που θα συναντήσω σήμερα, και ξεκινάς από την αρχή. Είναι ένας αέναος κύκλος διαχείρισης κρίσεων, αλλά συμφωνώ απόλυτα ότι πρέπει να βρεις το χρόνο όχι μόνο για να χαλαρώσεις, αλλά και για να σκεφτείς στρατηγικά πού θέλεις να πας το πράγμα. Και ενδεχομένως πού θες να πας και εσύ ο ίδιος. Και το λέω αυτό γιατί συζητάμε για τα corporate affairs. Βλέπω εδώ ανθρώπους οι οποίοι έχετε μια μακρά διαδρομή σε διάφορους χώρους. Ο κ. Θεοφιλόπουλος διετέλεσε corporate affairs σε αρκετές χώρες στο εξωτερικό και τελικά γίνατε γενικός διευθυντής. Για να κλείσουμε με μια θετική, αν θέλετε, νότα αυτή τη συζήτηση, ποιο είναι το ταβάνι για τα στελέχη των corporate affairs, πόσο ψηλά μπορούν να φτάσουν σε μια επιχείρηση, και τελικά ποιοι είναι επικοινωνιολόγοι αυτοί που πάνε στα corporate affairs? Όχι. Ποιοι είναι αυτοί οι άνθρωποι που μπαίνουν σε αυτές τις ομάδες και πόσο ψηλά μπορούν να φτάσουν? Λοιπόν, εγώ πιστεύω για το corporate affairs, να το απαντήσω συνοπτικά, sky is the limit. Αλλά η απάντησή μου θα είναι και λίγο φιλοσοφική. Δεν ξεχωρίζω κάποιον που είναι στο corporate affairs από κάποιον που είναι στις πωλήσεις, στο marketing. Πιστεύω, απαντώντας φιλοσοφικά, ο καθένας από εμάς πρέπει να αποφασίσει τι θέλει να κάνει στην επαγγελματική του ζωή. Δηλαδή, θέλει να γίνει γενικός διευθυντής, θέλει να γίνει επικεφαλής corporate affairs στην εταιρεία του, σε ένα region, θέλει να γίνει επικεφαλής function, και αφού μόνος του αποφασίσει τι θέλει να κάνει, πρέπει να βρεις ως δεύτερο κομμάτι για μένα τα steps για να πετύχει το στόχο του. Και το τρίτο και σημαντικότερο, να βρει την εταιρεία που θα τον βοηθήσει να επιτύχει το στόχο του. Δεν νομίζω ότι πρέπει να κάνει delegate την καριέρα του στον προϊστάμενό του ή στην εταιρεία. Αυτοί πρέπει να είναι οι σύμμαχοί του για να βοηθήσουν να πετύχει τους επαγγελματικούς του στόχους. Άρα λοιπόν, αν είδα ότι 51%, είπα sky is the limit και το εννοώ αυτό, 51% στην έρευνα που κάνατε θέλουν να γίνουν γενικοί διευθυντές. Άρα λοιπόν πάμε, αν αναλύσουμε με τον τρόπο που μίλησα, τι πρέπει να έχει κάποιος για να γίνει γενικός διευθυντής, πρέπει να έχει soft skills, δηλαδή για παράδειγμα leadership, και πρέπει να έχει και hard skills, technical know-how. Πρέπει να έχει σίγουρα τη δυνατότητα να διαβάσει ένα P&L, άρα πρέπει να έχει αυτά τα skills που μαθαίνει στο πανεπιστήμιο και στην καριέρα του, και πρέπει να έχει σίγουρα και communications και hard skills, political skills, δηλαδή πώς βγαίνει ένας νόμος, πώς εξελίσσεται, πώς γίνεται το lobbying κτλ. Για να γίνει λοιπόν κάποιος γενικός διευθυντής και αν έχει αποφασίσει αυτή την πορεία, θα πρέπει στη διάρκεια της επαγγελματικής του καριέρας να φροντίσει να αναπτύξει και τα soft και τα hard skills και να δει και αν είναι στην εταιρεία που θα το κάνει αυτό. Σίγουρα το corporate affairs για μένα δεν είναι destination box. Δηλαδή, ποτέ δεν είχα κάποιον σε ένα τμήμα που λέει εντάξει, τελείωσε την καριέρα του στο marketing, να το βάλω στο corporate affairs. Το ανάποδο, μάλιστα, τα top talents τα βάζαμε στο corporate affairs, γιατί είμαστε heavy regulated industry, όπως είπα και πριν. Άρα, λοιπόν, όπως έχουμε πολλά παραδείγματα, στην προηγούμενη εταιρεία μου φτάσανε στην κορυφή της πυραμίδος.
Δεν είναι destination skills, δεν είναι μόνο για δικηγόρους, γιατί είδα το 30% στο ερωτηματολόγιο απάντησε ότι έχουμε στενή σχέση με τους δικηγόρους. Και θα πρέπει, όπως είπα, εσείς οι ίδιοι να αποφασίσετε τι θέλετε να κάνετε στην επαγγελματική σας ζωή, να κάνετε regular checkpoints ότι όντως είμαι on track σε αυτό που θέλω να πετύχω και θα το πετύχετε μόνοι σας και με τη βοήθεια της εταιρείας του προϊσταμένου σας. Κύριε, να σας ευχαριστήσω πολύ για, νομίζω, μια ενδιαφέρουσα συζήτηση που ελπίζω να δίνει αφορμές για ερωτήσεις από το ακροατήριό μας. Παρακαλώ, ναι. Καλησπέρα. Λέγομαι Βασίλης Οικονομίδης, είμαι δικηγόρος και διευθύνων εταίρος της δικηγορικής εταιρείας VDI. Το ερώτημά μου θα έχει σχέση και λίγο με τα νομικά. Στην έρευνα που παρουσιάστηκε στην αρχή, είδαμε, το επιβεβαιώσετε και εσείς πριν λίγο, ότι περίπου το 1/3 των επαγγελματιών που συναντάτε στην δουλειά σας ως επικεφαλής εταιρικών υποθέσεων είναι νομικοί. Ήθελα να ρωτήσω, η σχέση που έχετε με τα εσωτερικά νομικά τμήματα κάθε οργανισμού στον οποίο υπηρετείτε είναι επιβοηθητική για τη δουλειά και το ρόλο σας ή σας δημιουργούν κάποια προσκόμματα? Και αν σας δημιουργούν προσκόμματα, ποιος είναι ο λόγος? Συγγνώμη, να διευκρινίσω λίγο. Το έβριμα της έρευνας, όταν λένε το 1/3, απαντά στην ερώτηση με ποια τμήματα συνεργάζεται περισσότερο στο εσωτερικό μιας εταιρείας. Αυτό εννοούσες. Όχι με εξωτερικούς δικηγόρους. Okay. Αυτό εννοούσα, ναι. Μπορώ να... Δεν ξέρω ποιος θέλει να απαντήσει, αλλά είναι απάντηση γρήγορη. Όλοι μπορούν, αλλά Ευχαριστώ. για μένα είναι πάρα πολύ εύκολη η απάντηση. Είναι πολύ στενή και άκρως επικοδομητική σχέση. Θα έλεγα ότι είναι προαπαιτούμενη. Ούτε καν στενή και επικοδομητική. Στην εταιρεία τη δικιά μας, στο industry το δικό μας, δεν γίνεται να κάνει κανένα από τα δύο functions σωστά τη δουλειά του, το νομικό με το corporate affairs αν δεν συνεργαστεί και το corporate affairs με το νομικό. Είναι τόσο απλή η απάντηση, δεν είναι πάντα εύκολο, αλλά είναι απαραίτητο και μέχρι στιγμής, τουλάχιστον εγώ είχα την τύχη να είναι και πολύ επικοδομητική αυτή η συνεργασία. Είναι όμως βασικό προαπαιτούμενο. Κάποιος άλλος κύριος, κύριε Φρέν? Και συμβαίνει το εξής, Βασίλη, ότι υπάρχει, όσο και αν πολύ ευγενικά οι συμμετέχοντες στο πάνελ και δικαιολογημένα, όπως είπε ο Γιάννης, υπολοιπτόμαστε τη συνεργασία, υπολείπτονται μάλλον, τη συνεργασία με το νομικό τμήμα, δεν πάβει η συνεργασία αυτή να είναι και αιστεία τριβών και συγκρούσεων και όχι μόνο με το νομικό τμήμα. Αρκετά συχνά ένα νομικό τμήμα, αντί να έχει μία λύση για ένα πρόβλημα, έχει ένα πρόβλημα για μία λύση. Όλοι, δηλαδή, όπως σε κάθε γραφειοκρατία, ο καθένας πρέπει να δικαιολογεί το ρόλο του. Και βλέπεις κάποιους βούδες της νομικής επιστήμης, όταν εσύ καίγεσαι, γιατί εσύ είσαι στην πρώτη γραμμή, και καίγεσαι και εμφανίζεσαι με το πρόβλημα, να σου επικαλούνται 38 άρθρα, 220 παραγράφους, να ψαρώνεις εσύ, υποτίθεται, μπροστά στη νομική αυθεντία και να μην προχωράει η δουλειά σου. Αυτό ισχύει για ένα κακό νομικό τμήμα. Ένα καλό νομικό τμήμα πρέπει να σου λέει μην ανησυχείς, θα βρούμε λύση. Και επειδή είσαι δικηγόρος της μαχόμενης που λέμε δικηγορίας ή υπήρξες, τώρα είσαι πιο επιτελικός, υπάρχει ένα τμήμα εταιρικών υποθέσεων, συνεργάζεται και με εξωτερικούς δικηγόρους. Φυσικά πάντοτε υπό το φίλτρο του νομικού τμήματος που έχει την ιδιοκτησία της συνεργασίας με τους εξωτερικούς δικηγόρους, αλλά η συνεργασία με δικηγόρους μπορεί να είναι και πολύ κρίσιμη. Ειδικά σε εταιρείες διεθνείς που έχουν διακυβεύσεις που λέμε σε διεθνές επίπεδο, βλέπε π.χ. στις Βρυξέλλες, η συνεργασία των corporate affairs με νομικές εταιρείες είναι πάρα πολύ συχνή, στενή και πρέπει να πω, μπορεί να μην αρέσει σε αρκετούς που είναι corporate affairs ή σε αρκετές δικηγορικές εταιρείες, νομικές εταιρείες, αλλά οι νομικές δικηγορικές εταιρείες κάνουν πάρα πολύ συχνά lobbying για λογαριασμό των πελατών που είναι από την πλευρά της εταιρείας ή corporate affairs και λιγότερο το νομικό τμήμα.
μπλέκονται, φυσικά μπλέκονται. Εποφελία και των μεν και των δε. Και θα ήθελα να πω επίσης ότι εστίες συγκρούσεων και τριβών υπάρχουν και με άλλα τμήματα, πάντοτε εξαρτάται από τη φύση της εταιρείας, δηλαδή της βιομηχανίας μάλλον, το προϊόν και την κουλτούρα της κάθε εταιρείας. Δηλαδή, συμβαίνει αρκετά συχνά και πάντοτε μιλάει κανείς από την προσωπική του εμπειρία να πρέπει ένα τμήμα εταιρικών υποθέσεων να εξηγήσει σε ένα τμήμα πωλήσεων ή marketing γιατί αυτό δεν πρέπει να γίνει. Και πολύ χαρακτηριστικά έχω ακούσει να λένε εμείς προσπαθούμε να πουλήσουμε και εσείς μας σταματάτε την πώληση. Γιατί σταματάτε η πώληση των εισαγωγικών? Γιατί το στέλεχος εταιρικών υποθέσεων έχει περισσότερο στο μυαλό του τη φήμη της εταιρείας, την στρατηγική της εταιρείας, από ότι το κοντόθερο στόχο μιας διεύθυνσης πωλήσεων ή marketing να έχει οικονομικά αποτελέσματα. Και ακούω και σέβομαι πάρα πολύ αυτό που είπε ο Αλάν και τον είπαν και άλλοι το πρωί, ότι ένας επαγγελματίας εταιρικών υποθέσεων δεν νοείται να μην γνωρίζει το business. Αν δεν γνωρίζει το business, είναι ένας μέτριος επαγγελματίας, είναι ένας bullshitter που λέμε στο χωριό, ο οποίος λέει το κοντό του και το μακρύ του εσωτερικά και πορεύεται και βιοπορίζεται σχεδόν κοροϊδεύοντας εσωτερικά με αυτά που λέει. Του λέει, ξέρω εγώ, ο CEO, ο Γενικός Διευθυντής, γιατί δεν γίνεται αυτό, γιατί ξέρεις οι γενικότερες πολιτικές εξελίξεις δεν ευνοούν εκείνο και το άλλο, ό,τι να είναι δηλαδή. Έτσι. Άρα θέλω να πω, ακούω τον Γιάννη Φρέρη, που έχει μεγάλη εμπειρία και έχει μεγάλη εμπειρία από μια διεθνή εταιρεία, αλλά με έντονο ελληνικό στοιχείο και με πολύ συναισθηματικό στοιχείο, γιατί χτίσατε ένα μεγάλο έργο και το ακούμε μεγάλο ενδιαφέρον. Δηλαδή, η δική σου εμπειρία δεν έχει σχέση ενδεχομένως με την εμπειρία τη δική μου ενδεχομένως ή άλλων. Δηλαδή, εμείς στην Philip Morris όταν δούλευα, δεν υπήρχε το συναισθηματικό στοιχείο. Μπορεί μεταξύ ανθρώπων να δημιουργούνται δεσμοί, αλλά και αυτό το λέω γιατί μπορούμε να δούμε τη διαφορά μιας εταιρείας με πιο ελληνικό χαρακτήρα, με μια εταιρεία όπως π.χ. είναι η Αθηναϊκή Ιστοπία, που είναι πολυεθνική εταιρεία και έχει ένα ευρύτερο, πώς να το πω, ένα ευρύτερο περιβάλλον. Σου θυμίζουν κάτι, Νικήτα, αυτά? Κάποια θέματα, ναι. Να πω κι εγώ κάτι, μια απάντηση, μια άποψη για αυτό που είπατε. Εγώ πιστεύω, άμα το σχηματοποιήσουμε, το νομικό τμήμα φτιάχνει το framework ώστε το corporate affairs να πετύχει τους στόχους του. Δηλαδή, θέλουμε να αλλάξουμε κάτι, ένα νόμο, φερειπίν, ένας από τους στόχους. Σίγουρα το νομικό τμήμα θα πει πώς πρέπει να δομηθεί αυτό το νομοσχέδιο και να έχει το corporate affairs που θα το πετύχει. Δηλαδή, το νομικό τμήμα είναι σαν το coach και η επίθεση είναι το corporate affairs, θα βάλει τον goal. Έτσι θα το βλέπω εγώ. Αλλά άμα είναι αγαστή η συνεργασία, έχει καλώς. Αλλιώς θα φύγει ο προπονητής ή θα φύγει ο επιθετικός. Έτσι θα γίνει. Ένα σχόλιο. Ανδρέα, αν και οι οικοδεσπότες δεν θα μου ρίξει το πάνελ έξω, σε παρακαλώ πολύ. Ένα σχόλιο στη δυναμική σχέση με την μικρή εμπειρία νομικού τμήματος και κόμς. Το σχολίασε ο Φερνάντο νωρίτερα για την κουλτούρα. Είναι πολύ κρίσιμο και αν κάτι θεωρώ και λίγο προσωπική επιτυχία είναι ότι οι συνάδελφοι στο νομικό τμήμα, και μιλάω για το in-house νομικό τμήμα της τράπεζας, πια έχουν εμφανώς στην άκρη του μυαλού τους τα communication, τις συνέπειες που μπορεί να έχει αυτό στη φήμη της τράπεζας. Άρα, εκεί που πρώτα βλέπαμε κάτι και τρέχαμε με τους πυροσβεστήρες, κράνη, τα πάντα για να το διαχειριστούμε, τώρα έρχονται οι συνάδελφοι in advance, στείλουμε όλη τη στρατηγική. Μπορεί να μην αλλάζει ο νόμος, μπορεί να μην μπορείς να φημώσεις κάτι, αλλά βεβαίως όταν έχεις χρόνο, μπορείς να το τοποθετήσεις στο κατάλληλο πλαίσιο, ώστε να είναι το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Και κυρίως σε αρνητικές εξελίξεις, στο νομικό πλαίσιο ή στο κανονιστικό πλαίσιο, αυτό είναι πάρα πολύ κρίσιμο για να μπορέσεις να κρατήσεις ψηλά το επίπεδο του corporate affairs και του communication ενός group. Ανδρέα, θέλεις να ξαναμιλήσεις από ό,τι κατάλαβα? Θέλω να πω επίσης, πάλι ακούγοντας και τον Γιάννη και τον Φερνάντο και τον έτερο Γιάννη Γεωργακέλο, ότι κάτι που συχνά παραλείπουμε είναι ότι το στέλεχος εταιρικών υποθέσεων έχει και έναν πολύ σημαντικό εσωτερικό ρόλο για τη διασφάλιση της ηρεμίας, της εσωτερικής ηρεμίας στην εταιρεία.
και ειδικά εταιρείες που έχουν εργοστάσια, που έχουν παραγωγή, που έχουν συνδικάτα, που έχουν κινδύνους απεργίας. Υπάρχει το στέλεχος εταιρικών υποθέσεων, πρέπει να έχει αυτό το ταλέντο και την κατάρτιση να είναι και του σαλονιού και του λιμανιού, θα έλεγα. Δηλαδή, να μπορεί να μιλήσει με τον συνδικαλιστή, να τον αφουγκραστεί, να τον καταπραίνει, δεν λέω να τον εξαπατήσει, να είναι αυτός δηλαδή που μιλάει για λογαριασμό του management με τους συνδικαλιστές, με τα άλλα τμήματα. Είναι ένας άνθρωπος των ισορροπιών. Και αυτό είναι ένα μεγάλο ταλέντο που δεν γεννιέται και δεν προκύπτει από εκπαίδευση. Πρέπει κανείς να το έχει. Και κυρίως, για να το πετύχει αυτό, πρέπει να έχει αξιοπιστία. Δηλαδή, κάποιος που κάνει αυτή τη δουλειά, αν δεν έχει αξιοπιστία στο εσωτερικό του οργανισμού, είναι αναποτελεσματικός. Και η αξιοπιστία κερδίζεται από την ιδιοσυγκρασία, αλλά και από τα αποτελέσματα που φέρνει. Και εκεί, Αντρέα, μου επιτρέπεις, σημαντικό είναι να είναι και προσβάσιμος. Αυτό του αλωνιού και του σαλονιού, το σημαντικό κριτήριο είναι εκεί πέρα να μπορεί πάντα οποιοδήποτε στέλεχος, είτε της εταιρείας, είτε και εκτός πολλές φορές, να μπορεί να έρθει και να μπορεί να το χειριστεί αυτό σωστά. Η προσβασιμότητα σε αυτό, αν και είναι κουραστική μερικές φορές και σίγουρα στο τρέχον, είναι όμως πάρα πολύ σημαντική. Αρκεί να έχεις χρόνο, να σε φτάνει η μέρα για να ανταποκριθεί. Όλοι με δείχνετε εδώ. Για αυτό είναι το πρόβλημα. Θέλει αυτή την ισορροπία, αλλά είναι πολύ σημαντικό, ακόμα και αν δεν είσαι να το διαχειριστείς κάπως. Αλλά η εικόνα που να έχεις να είναι ότι μπορεί κάποιος να έρθει να σου υπευθυνθεί για αυτά τα θέματα. Και θεωρώ ότι αυτόν τον χρόνο πρέπει να τον προτεραιοποιούμε όσο το δυνατόν περισσότερο. Και νομίζω στη δικιά μας περίπτωση ισχύει και από ό,τι ξέρω και από άλλους ισχύει, είναι θεωρητικά δυσανάλογα πολύ σε σχέση με αυτό που θα περίμενε κάποιος. Αυτός ο χρόνος που αφιερώνουμε και επενδύουμε σε αυτό το κομμάτι, αλλά νομίζω είναι πραγματική επένδυση, όπως είπε ο Ανδρέας. Επειδή ο νεαρός και άρα και πολύ έτσι φλαμπόγιατος συνάδελφος έχει μονοπολίσει μέχρι τώρα τις ερωτήσεις, κάποιος άλλος θα ήθελε να ρωτήσει κάτι στο πάνελ? Νομίζω ότι μπορούμε να δώσουμε το μικρόφωνο. Λοιπόν, νομίζω ότι ολοκληρώσαμε, ξεκινήσαμε νωρίτερα, τελειώσαμε στην ώρα μας, κύριε Γιαννόπουλε. Να σας ευχαριστήσω όλους, τον κύριο Γιώργο Γακέλο, τον κύριο Καλιγά, τον κύριο Φρέδη, τον κύριο Θεοφιλόπουλο και φυσικά τους διοργανωτές. Ανδρέα, ευχαριστούμε πολύ για την ευκαιρία. Καλή συνέχεια στις εργασίες. Να είστε καλά.